μπροστάκι. Εδώ υπάρχει ένα σπίτι το οποίο είναι περίπου 2 μέτρα κάτω από τη γη. Έχει πάρα πολύ υγρασία. Το βλέπετε, δείξτε το πηδάκι. Τόσο πολύ υγρασία. Η δύναμή της ανεβαίνει μέχρι επάνω η υγρασία. Μέχρι εδώ περίπου στο 1,5 με 2 μέτρα. Εδώ τώρα τι πρέπει να κάνουμε. Εδώ η γυναίκα, όποιος και αν έμενε εδώ μέσα, έφευγε. Εδώ λοιπόν πρέπει να μπει πρώτον ένα μονοτικό ισχυρό υλικό το οποίο είναι φτιαγμένο μέσα με ρητίνες για να μπορέσει να κάνουμε την πρώτη ασπίδα ώστε να μην από κάτω από το έδαφος και από δίπλα από τον τοίχο που είμαστε κάτω από τη γη περνάει η υγρασία προς τα μέσα να μπορέσει να δώσουμε την πρώτη ασπίδα να μην περνάει η υγρασία. Στη συνέχεια περνάμε αυτές εδώ τις υποδοχές σιδέρων όλες γύρω-γύρω, δείξτε το λιγάκι γύρω-γύρω. Και από πάνω μετά θα μπει το down, αυτό εδώ, το οποίο είναι πεντάρι, για να μπορέσει να κρατήσει και θερμότητα μέσα στο σπίτι, να έχει δηλαδή και άλλαγη θερμοκρασίας, αλλά δεν θα ξαναδεί και ποτέ η υγρασία μπροστά της. Πάνω από εδώ λοιπόν, για έλα από εδώ, πάνω από εδώ θα χρειαστεί. Κάθε 60 πόσο ναι. Αυτή εδώ η σανίδα, όπως κάναμε εδώ το κουβούκλιο, γιατί είχε μέσα σωλήνες του καροριφέρ, θα μπει αυτό εδώ. Αυτή η σανίδα είναι αμφιγρή, δηλαδή τι σημαίνει αυτό. Σημαίνει το ότι δεν αφήνει να περάσει η υγρασία εξωτερικά, αυτό που βλέπουμε εμείς δηλαδή, ξανά ποτέ. Ποτέ θα ξαναμπεί η υγρασία από εδώ. Αυτό στο τελείωμά του θα σοκαριστεί και μετά ο πελάτης θα το βάψει το χρώμα που θέλει. Έτσι θα γίνει επένδυση όλη η τύχη. Και αυτή εδώ η πλευρά, και από αυτή εδώ η πλευρά θα βγει από εδώ το καλοριφέρ και θα βγει από πίσω πάλι η επένδυση. Για να τελειώσει το βάσανο της γυναίκας να μην έχει ξανά πρόβλημα.